Γεια σας και πάλι μετά από πάρα πολύ καιρό που έχουμε να τα πούμε και να σας βγάλω νέο βιντεάκι. Η αλήθεια είναι ότι έχω φέρει αρκετά πράγματα που δεν σας τα έχω δείξει. Ταυτόχρονα έχω κάνει και ένα νέο κανάλι με αυτοκινηστικό περιεχόμενο, διαφορετικό από αυτό εδώ το κανάλι. Απλά για να κάνουμε δουλειές στα αυτοκίνητα παίρνουμε και εργαλεία από το Temu. Και αυτή τη στιγμή έχω μαζέψει πάρα πολλά εργαλεία από το Temu, τα οποία θα ήθελα να σας τα δείξω, γιατί κάποια αξίζουν πραγματικά και οι τιμές είναι πολύ καλές. Το Temu συνεχίζει να δίνει τα κουπόνια των 100 ευρώ και μάλιστα πολλές φορές τα διπλασιάζει και τα κάνει 200, ή σε κάποιες περιπτώσεις όπως εμένα μου έτυχε 2 φορές και μου έδωσε πίστοση 90 ευρώ αν ψωνίσω πράγματα των 90 ευρώ. Αυτό δεν ξέρω ακριβώς πώς το κάνει, πώς το επιλέγει η Temu, αλλά εμένα μου έτυχε 2 φορές και μου έδωσε πίστοση 90 ευρώ αν ψώνιζα πράγματα 90 ευρώ. Δηλαδή ξόδεψα 90 ευρώ και μετά μου έδωσε και πίστοση 90 ευρώ, τα οποία τα ξαναξόδεψα και μάλιστα με κουπόνια, οπότε το έκανε πάρα πολύ συμφέρον τις αγορές. Θα σας δείξω σήμερα κάποια 10-11 προϊόντα που έχω για το αυτοκίνητο, τα οποία κάποια είναι και πάρα πολύ καλά, όπως π.χ. αυτό εδώ το compressor και jump starter, που δεν θα πρέπει να λείπει μάλλον από κανένα αυτοκίνητο, ειδικά τώρα που σιγά σιγά χειμωνιάζει, γιατί οι μπαταρίες των αυτοκινήτων είναι γνωστό ότι συνήθως χαλάνε αρχές χειμώνα με το που πιάνουν τα πρώτα κρύα. Και κάποια εργαλεία θα τα χρησιμοποιήσω εγώ, θα δείτε να τα δουλεύω στο άλλο κανάλι, στο αυτοκινητιστικό, το οποίο θα αφήσω link εδώ πάνω, να μπείτε να γραφτείτε. Κάνω δουλίτσες πάνω σε αυτοκίνητα εκεί και θα δείτε ότι χρησιμοποιώ αρκετά εργαλεία από το Temu. Και κάτι ακόμα για να σας συντριγκάρω και λίγο. Αυτό εδώ το set με τις 46 τεμαχίων, τα set καστάνιας, για τους φίλους του καναλιού, σε αποκλειστική προσφορά θα τα αγοράσετε με μόλις 1,60 ευρώ. Οπότε μείνετε μέχρι το τέλος που θα εξηγήσω πώς και θα το δείξουμε κιόλας, αλλά να ξέρετε ότι αυτό το εργαλείο θα το αγοράσετε, το set με τα μάλλον εργαλεία, θα το αγοράσετε με 1,60 ευρώ και είναι πραγματικά, το δοκίμασα. Είναι πραγματικότητα. Λοιπόν, και θα ξεκινήσω να σας δείξω αυτό εδώ που μου αρέσει ίσως λίγο περισσότερο, το οποίο δεν το έχω χρησιμοποιήσει ακόμα, αλλά έρχεται η ώρα. 4x1 Multifunctional Automotive Power Supply. Τι είναι το συγκεκριμένο? Είναι κομπρεσέρ για να φουσκώσουμε τα λάστιχα σε περίπτωση έκτακτης ανάγκης. Έχω ήδη ένα παρόμοιο κομπρεσέρ που δεν κάνει και jump starter, το έχω πάρει από άλλο τέλος πάντων κατάστημα, το έχω ακόμα 3-4 χρόνια πως το έχω λειτουργεί άψογα, αλλά το συγκεκριμένο μας δίνει τη δυνατότητα να ξεκινήσουμε και το αυτοκίνητο σε περίπτωση που πέσει η μπαταρία μας. Οπότε σίγουρα χρειάζεται σε κάθε προπαγκάζ και μία στο τόσο να το φορτίζουμε κιόλας να μην πέσει η μπαταρία, και πάμε να το δούμε. Εδώ μας έχει μια πολύ ωραία θικούλα για να το έχουμε και στο προπαγκάζ, είπαμε. Λοιπόν, εδώ είναι το μηχάνημα. Αυτό εδώ είναι το μηχάνημα. Είναι λίγο βαρύ, έτσι και η κατασκευή. Εντάξει, στιβαρή φαίνεται, το πλαστικό είναι στιβαρό. Έχει μπαταρία. Έχει μπαταρία, έχει οθόνη. Μας λέει και την μπαταρία είναι στο 80%. Είναι ρυθμισμένο να σταματάει στα 32 psi όταν βάλουμε να φουσκώσουμε ένα λάστιχο. Δεν χρειάζεται να έχουμε το νου μας στο πόσο θα το φουσκώσουμε. Θα σταματήσει μόνο του στα 32 psi. Ή συνήθως περισσότεροι κατασκευαστές αυτό προτείνουν, αλλά βέβαια το γράφει και στην πόρτα των αυτοκινήτων. Και έχει και ένα φακό. Εντάξει, πολύ χρήσιμο. Ωραία, είναι και SOS. Σε περίπτωση που κάτι πάθουμε μπορούμε να το βάλουμε και κάτω στον δρόμο, ώστε να φαινόμαστε και από μακριά. Φακός, SOS, ωραία. Λοιπόν, και πάμε να δούμε και τι εξαρτήματα έχει. Εγώ θα πάρω ένα για κάθε αυτοκίνητο που έχω, από το συγκεκριμένο, αφού το δοκιμάσω. Λοιπόν, τα εξαρτήματά του.
Ξεκινάμε πάντα με ένα καλώδιο Type-C για τη φόρτιση. Λοιπόν, εδώ έχουμε βαλβίδες για να φουσκώνουμε στρώματα αέρος, μπάλες, ποδήλατα και μια ασφάλεια ανταλλακτική που λογικά είναι για το μηχάνημα. Ωραία. Και το καλώδιο για την τρόμπα μας που μπαίνει εδώ. Ωραία, και το μπαίνει στο λάστιχο. Μια χαρά. Και αυτό πιστεύω ότι είναι από τα πιο χρήσιμα πράγματα που διαφέρει αυτή η τρόμπα. Σε περίπτωση που μείνουμε από μπαταρία, τα σύγχρονα αυτοκίνητα πλέον σου κρατάνε λίγο μπαταρία για να μπορείς να κλείσεις παράθυρα, κλειδαριές κτλ. Αλλά όταν πας να μιζάρεις, η μίζα κάνει ένα κλακ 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 και δεν την αφήνει να χρησιμοποιήσει την μπαταρία άλλο. Οπότε είναι σχετικά, ακόμα και με μικρή τάση, να μπορέσει να το βάλεις στο αυτοκίνητο μπροστά για να ξεκινήσει και να πας τέλος πάντων να αλλάξει μπαταρία. Λοιπόν, εδώ αυτό που κάνουμε, ανοίγουμε εδώ την ταπίτσα, βάζουμε αυτό εδώ το πράγμα. Να, εδώ μου αναβοσβήνουν και κάτι λαμπάκια και τώρα μπορούμε να το βάλουμε στην μπαταρία του αυτοκινήτου και να πάμε να κινήσουμε το αυτοκίνητο. Αν θυμάμαι καλά, κάνει για κινητήρες λέει μέχρι 3.500 κυβικά κτλ. Εντάξει, γενικά τα καινούργια, τα πιο σύγχρονα αυτοκίνητα και με πολύ μικρή τάση παίρνουν μπροστά. Οπότε σίγουρα θα μας δουλέψει αυτό όταν θα μείνουμε από μπαταρία. Γιατί η μπαταρία συνήθως όταν την πρώτη φορά που μένει έχει ακόμα τάση. Οπότε με τη λίγο βοήθεια του μηχανήματος αυτού σίγουρα θα μπορέσουμε να πάμε στον προορισμό μας. Αυτό έκανε γύρω στα 50 ευρώ, οπότε με τα κουπονάκια σίγουρα θα σας βγει αρκετά φθηνότερα. Θυμίζω ότι υπάρχουν τα κουπονάκια των 100 ευρώ. Link για όλα τα προϊόντα θα το βρείτε κάτω στην περιγραφή. Επίσης το συγκεκριμένο έχει και φορτιστή αυτοκινήτου, ώστε να μπορέσουμε να το φορτίσουμε και από το αυτοκίνητο. Φορτίζει και από Type-C και με τέτοιο βίσμα, ώστε να μπορέσουμε να το φορτίσουμε και στο αυτοκίνητο. Θεωρώ ότι είναι πολύ αξιόλογο για τα χρήματά του. Αχρίαστη να είναι βέβαια να μην μείνουμε από μπαταρία, αλλά ένα λάστιχο τουλάχιστον θα το φουσκώσουμε. Και πάμε να δούμε το επόμενο προϊόν. Λοιπόν, το βάζω στην άκρη. Επόμενο προϊόν που εμένα μου άρεσε πάρα πολύ είναι αυτό το Turbo Fan που είχε γίνει και λίγο χαμός παλιότερα. Το έχω ανοίξει, το συγκεκριμένο το έχω δει, δεν το έχω χρησιμοποιήσει, αλλά θα σας πω ότι εντυπωσιάστηκα. Λοιπόν, το συγκεκριμένο μας δίνει το καλώδιο φόρτισης και αυτό εδώ για να το κρεμάμε. Είναι πάρα πολύ ελαφρύ, μικρό, η κατασκευή φαίνεται λίγο ψεύτικη, αλλά πραγματικά με το που πατήσεις το κουμπί γίνεται χαμός. Δεν φαντάζεστε πόσο δύναμη έχει αυτό εδώ το πράγμα. 130.000 στροφές λέει, γυρίζει και τέτοια. Εδώ έχει ένα διακοπτάκι το οποίο μειώνει την ένταση. Θέλουμε να καθαρίσουμε το πληκτρολόγιο, το ταμπλό του αυτοκινήτου, τη σκόνη μέσα από το αυτοκίνητο πριν βάλουμε μια σκούπα για εμάς που το πλένουμε μόνοι μας. Έχετε δει και στα βενζινάδικα και στα πλυντήρια που παίρνουν ένα αέρα και φυσάνε μέσα στο αυτοκίνητο. Πραγματικά αν έχεις αυτό δεν χρειάζεσαι κάτι άλλο, αυτό μόνο τα φυσάει όλα, είναι πάρα πολύ δυνατό. Εγώ δεν το περίμενα ότι αυτό το πράγμα θα έκανε δουλίτσα. Βέβαια δεν είναι φτηνό, κάνει γύρω στα 53 ευρώ χωρίς τα κουπόνια. Με τα κουπόνια θα μας πέσει σίγουρα πολύ, αλλά πραγματικά αξίζει. Υπόσχεται ότι φυσάει και το χιόνι και τέλος πάντων, ή ακόμα και μετά από το πλύσιμο του αυτοκινήτου μπορείς να φυσήξεις τα νερά για να πέσουν από το αυτοκίνητο αντί να τα σκουπίσεις. Πάντως εγώ το πήρα καθαρά για να φυσάω το ταμπλό και τα δύσκολα σημεία τέλος πάντων πριν σκουπίσω το αυτοκίνητο και πραγματικά σίγουρα τη δουλειά του θα την κάνει. Πάμε στο επόμενο. Λοιπόν, εδώ, αυτό εδώ το μικρό πραγματάκι
είναι ένας μετρητής για το πάχος του χρώματος του αυτοκινήτου. Το αγαπημένο των εμπόρων όταν αγοράζουν, αλλά όχι το αγαπημένο προϊόν όταν πουλάνε αυτοκίνητα. Τι κάνει το συγκεκριμένο όργανο? Ένα όργανο μέτρησης είναι. Μπορούμε να μετρήσουμε το πάχος της μπογιάς που έχει το αυτοκίνητο και έτσι να καταλάβουμε προφανώς αν είναι ξαναβαμμένο. Το πρόβλημα δεν είναι να έχει ξαναβαφτεί ένα αυτοκίνητο. Μπορούμε όμως να εντοπίσουμε αν υπάρχουν κάποια σημεία με πολύ στόκο ή κάτι τέλος πάντων περίεργο μέσα από την μπογιά. Να είναι ένα αυτοκίνητο ξαναβαμμένο, και εγώ έβαψα το δικό μου, δεν είναι πρόβλημα, απλά μπορούμε να δούμε αν έχει στόκο το αυτοκίνητο, γιατί μας μετράει. Πού αλλού μπορούμε να το χρησιμοποιήσουμε? Εγώ γυαλίζω το αυτοκίνητο μόνος μου με τον αλιφαδόρο. Όταν πάρω όμως ένα αυτοκίνητο που δεν το έχω ξαναγυαλίσει και δεν ξέρω πόσες φορές το έχει γυαλίσει ο προηγούμενος, γιατί με κάθε γυάλισμα σίγουρα αφαιρούμε και λίγο από το βερνίκι του αυτοκινήτου, μπορώ να μετρήσω περιμετρικά το αυτοκίνητο, να δω πόσο είναι το minimum και το maximum του πάχους της μπογιάς. Επίσης έτσι βλέπεις και τα βαμμένα σημεία. Μετράς σε διάφορα σημεία του αυτοκινήτου, βλέπεις το minimum και το maximum. Αν υπάρχει μεγάλη απόκλιση, καταλαβαίνεις ότι το κομμάτι έχει βαφτεί. Λοιπόν, το συγκεκριμένο εδώ μας δίνει και κάποια πραγματάκια για το καλυμπράρισμα. Τώρα είναι στο auto, όχι ότι ξέρω να το δουλέψω καλά αυτό το όργανο, αλλά θα το δοκιμάσω στο άλλο κανάλι, στο αυτοκινητιστικό κανάλι. Θα το δοκιμάσουμε να δούμε. Έχω ένα αυτοκίνητο που είναι όλο βαμμένο και ξέρω και σε ποια σημεία έχει βάλει στόκο φανοποιός, οπότε θα μπορέσουμε να το δούμε και καλά το συγκεκριμένο, ειδικά αν το ζητήσετε. Και έχω και ένα αυτοκίνητο που δεν έχει βαφτεί ποτέ και να δούμε τη διαφορά. Λοιπόν, αυτό εδώ είναι ένα πλακάκι που σου δίνει για το καλυμπράρισμα, που λογικά αν το βάλω θα μετρήσει 0, όπως και μετράει 0. Ωραία. Λοιπόν, και εδώ έχει κάποια πλαστικά τα οποία μας γράφει το πάχος, για να δούμε αν το εργαλείο μας είναι σεταρισμένο σωστά. Ας πούμε ότι το βερνίκι μας έχει πάχος 1 χιλιοστό. Λοιπόν, το βάζω εδώ πάνω στο μεταλλικό, βάζω το όργανο εδώ, με το μπιπ που κάνει έχει μετρήσει, επιλέγω μονάδα μέτρησης για να μην μπερδεύομαι, χιλιοστά, και είναι 1. Οπότε ξέρω ότι το όργανο μετράει καλά. Θα βάλω έτσι για δοκιμή και των 2 χιλιοστών. ...2,04 μου το έβγαλε, θα το ξανακάνω. 2,03. Λοιπόν, και εδώ από κάτω αν δείτε στη στήλη μας λέει ένα max. Το max που έχουμε βρει είναι το 2,04 που ήταν η προηγούμενη μέτρηση. Κάπως αυτό αλλάζει. Λοιπόν, το minimum είναι 0 που μέτρησα το μέταλλο στην αρχή, και το μέσο όρο 1,27 που μας λέει ότι έχουμε βρει, με διαφορά 2,04. Αυτά δεν νομίζω ότι χρειάζονται, αλλά σίγουρα το max χρειάζεται, το max που έχουμε μετρήσει. Τώρα μου το έβγαλε 2,06. Κάτσε να ξαναβάλω, να βάλω κάτι άλλο. 0,50. Να το μετρήσω σωστά κάτω. Λοιπόν, 0,51 μιμί. Το ξαναμετράω. 0,51. Ωραία. Έχει μια μικρή απόκληση από αυτά εδώ τα ταμπελάκια. Τώρα δεν ξέρω αν τα ταμπελάκια είναι και ακριβώς. Αλλά εν πάση περιπτώσει, μετρώντας διάφορα σημεία του αυτοκινήτου μπορούμε να ανακαλύψουμε πολλά. Δεν ξέρω αν κάποιος επαγγελματίας μπορεί να ξέρει και το minimum και το maximum, το πάχος του από το βερνίκι από το αυτοκίνητο. Εγώ δεν τα γνωρίζω, δεν είμαι επαγγελματίας, αλλά σίγουρα αν μετρήσω 15 σημεία στο αυτοκίνητο θα βρω ποια κομμάτια είναι βαμμένα και ποια δεν είναι, γιατί το εργοστάσιο σίγουρα βάφει με συγκεκριμένο πάχος. Ο φανοποιός δεν μπορεί να το πετύχει αυτό το πάχος, αν το πετύχει μπράβο του, αλλά σίγουρα θα δω τη διαφορά.
Λοιπόν, πολύ χρήσιμο εργαλείο, ειδικά για κάποιον που αγοράζει μεταχειρισμένα αυτοκίνητα ή ασχολείται με γυαλίσματα κτλ. Σίγουρα το συγκεκριμένο θα τον βοηθήσει. Γύρω στο 20 έκανα αυτό. Θεωρώ πολύ τιμή αγορά. Και πάμε για το επόμενο. Στο αυτοκινητιστικό μου κανάλι θα δείτε κάποια στιγμή που θα κάνω εξαέρωση στα φρένα του project που τρέχει τώρα, ένα Mazda RX-8, και εκεί ιδανικά θα χρειαζόμουν 2 άτομα. Κάποιος να είναι μέσα στο αυτοκίνητο και κάποιος να ανοιγοκλίνει το κλειδί πάνω από τη δαγκάνα. Αυτός είναι ο παλιός τρόπος τουλάχιστον που γνωρίζω εγώ, δεν είμαι μηχανικός, είναι ο παλιός τρόπος που γνωρίζω εγώ να κάνω εξαέρωση στα φρένα. Τώρα θα έχετε δει ότι στα συνεργεία έχουν ένα μηχάνημα υποπίεσης που δεν χρειάζεται να είναι 2 άτομα, είναι πολύ εύκολο να το κάνει ένας και να αλλάξει τα υγρά ή να συμπληρώσει ή να κάνει μια εξαέρωση στα φρένα. Μετά από αυτό το βίντεο να μπορέσω να ανοίξω και συνεργείο, ποιος ξέρει. Λοιπόν, αυτό εδώ είναι το μηχάνημα της υποπίεσης, το οποίο θα μας επιτρέψει να κάνουμε εξαέρωση στα φρένα μας. Έχει αυτό το δοχείο που είναι για να μπαίνει το υγρό, ή να αλλάξουμε τελείως τα υγρά φρένων. Εγώ αυτό θέλω να κάνω στο αυτοκίνητο, στο project που φτιάχνω, να αλλάξω τελείως τα υγρά φρένων, γιατί δεν ξέρω από πότε είναι μέσα, τέλος πάντων, αλλά θα μπορέσω να κάνω σίγουρα και μια εξαέρωση και για τα υγρά φρένων και για το συμπλέκτη που χρησιμοποιούν τα ίδια πλέον υγρά φρένων. Εδώ έχει αυτό το εξαεριστικό που μπαίνει στη δαγκάνα πάνω, που είναι σαν μπίλια, αν έχετε δει, για να μπορέσουμε να βάλουμε το σωληνάκι μας. Εδώ, το βάζουμε και εδώ, και έτσι μπορούμε να τραβήξουμε τα υγρά και να κάνουμε εξαέρωση στο κύκλωμα. Έχει και κάποια ταφάκια εδώ, ίσως είναι για άλλα αυτοκίνητα, αυτά τα βγάζει σε 3 μεγέθη από ό,τι βλέπω. Έχει διάφορα σωληνάκια, έχει και τις οδηγίες για να μπορέσουμε να δούμε πώς και το χρησιμοποιούμε αυτό το εργαλείο. Βέβαια υπάρχει στο YouTube πάρα πολύ υλικό. Γύρω στα 20 κάτι ευρώ νομίζω είχε αυτό το εργαλείο. Για 20 κάτι ευρώ, για να μπορέσω να κάνω τη δουλειά μου ένας και να μην χρειάζομαι βοηθό, μια χαρά είναι. Εξάλλου ένας βοηθός θα παίρνει σίγουρα περισσότερα χρήματα, οπότε θα το δείτε και αυτό σε χρήση. Αν γραφτείτε στο άλλο μου κανάλι, στο αυτοκινηστικό, θα το δείτε και σε χρήση, και αυτό θα το χρησιμοποιήσουμε. Λοιπόν, και πάμε στο επόμενο προϊόν, που είναι αυτό εδώ. Δεν θα αλλάξουμε μόνο υγρά στα φρένα, θα αλλάξουμε και τα υγρά, ή αλλιώς παραφλού που λέμε και εδώ στην Ελλάδα, στο σύστημα ψήξης του κινητήρα. Αυτό εδώ είναι ένα δοχείο το οποίο βιδώνει στην τάπα του ρεζερβουάρ μας, αν έχουμε δοχείο πλήρωσης, ή στο ψυγείο, και μπορούμε να γεμίζουμε υγρά την ώρα που κάνει εξαέρωση το αυτοκίνητο. Δεν το έχω δουλέψει ποτέ το συγκεκριμένο, απλά το συγκεκριμένο έχει οδοσομετρητή και ξέρεις πόσο υγρό βάζεις μέσα. Τώρα το αυτοκίνητο που θα το δοκιμάσουμε βέβαια έχει πάρα πολλά υγρά στο σύστημα ψήξης, έχει 10 λίτρα. Θα το δοκιμάσουμε να το δούμε σε πράξη. Μας δίνει και δώρο και ένα σετ χωνάκια, τα οποία αν δεν θέλετε να τα χρησιμοποιήσετε για το αυτοκίνητο, μπορείτε να το χρησιμοποιήσετε στο σπίτι για το ελαιόλαδο. Μια χαρά είναι. Λοιπόν, αυτό εδώ είναι το δοχείο, είναι αρκετά μεγάλο, παίρνει 2 λίτρα ψυκτικού υγρού εδώ, και στην ουσία το βάζουμε πάνω στο ψυγείο ή στο δοχείο πλήρωσης του αυτοκινήτου, ρίχνουμε μέσα το υγρό, βάζουμε το αυτοκίνητο μπροστά να ζεσταίνεται με ανοιχτούς κλιματισμούς και τα σχετικά, και κάνει την εξαέρωση, και τραβώντας αυτό εδώ συμπληρώνουμε μέσα υγρό ψήξης.
Δεν το έχω χρησιμοποιήσει ποτέ, θα το χρησιμοποιήσω και αυτό, θα αλλάξουμε τα υγρά στο project που τρέχει. Οπότε γι' αυτό πρέπει να κάνετε εγγραφή και στο άλλο μου κανάλι, για να τα δείτε και σε χρήση, να έχετε ολοκληρωμένη άποψη. Επίσης εδώ, και να σου μείνει λίγο ψυχτικό υγρό μέσα, απλά κλείνεις εδώ την ταπίτσα, κλείνεις και αυτό εδώ και το κρατάς για την επόμενη φορά, ας πούμε, δεν τρέχει κάτι. Αυτό έκανε γύρω στα 30 ευρώ χωρίς τα κουπόνια. Είναι ψιλοακριβό, αλλά αν έχεις την τρέλα που έχω εγώ και θέλω να τα φτιάχνω όλα μόνος μου στο αυτοκίνητο, και δεν είναι θέμα τσιγκουνιάς, είναι θέμα ότι μου αρέσει. Έχω και πάρα πολλούς γνωστούς μηχανικούς, θα μπορούσα να κάνω και τη δουλειά μου πολύ φτηνά. Απλά θέλω να το κάνω εγώ γιατί μου αρέσει. Λοιπόν, αυτό είναι επίσης κάτι ωραίο που μπορεί να είμαι μόνο εγώ που το δείχνω. Για πολλούς δεν είναι χρήσιμο το συγκεκριμένο. Εγώ το έψαχνα να το βρω αυτό το εργαλειάκι. Αυτό το εργαλείο τι κάνει? Διαβάζει συχνότητες από κλειδιά αυτοκινήτων, κλειδιά γκαραζόπορτας και γενικά οποιοδήποτε τηλεκοντρόλ. Πού το έχω χρησιμοποιήσει εγώ, γιατί το πήρα το συγκεκριμένο? Είναι πάρα πολύ φθηνό, γύρω στα 7 ευρώ κάνει, δεν έχει καμιά φοβερή χρήση, έχει ένα φακό εδώ και απλά το ανοίγεις και έχει μια οθόνη και διαβάζει τις συχνότητες των τηλεκοντρόλ. Εγώ ήθελα να παραγγείλω ένα δεύτερο κλειδί για το αυτοκίνητό μου, απλά από χώρα σε χώρα άλλαζε η συχνότητα, και για να δω ότι όντως έχω την ευρωπαϊκή συχνότητα, είχε 2-3 συχνότητες τέλος πάντων στο συγκεκριμένο μοντέλο, για να δω ποια συχνότητα είναι να παραγγείλω το κλειδί, το οποίο το βρίσκα πολύ φθηνότερα στο εξωτερικό από ότι να μου το φτάσουν εδώ, να μου το φτιάξουν εδώ. Έπρεπε να μετρήσω τη συχνότητα για να είμαι σίγουρος. Αγόρασα αυτό εδώ το οργανάκι, και με αυτό το οργανάκι πλέον μπορώ να μετρήσω και τη συχνότητα των τηλεχειριστηρίων στις γκαραζόπορτες, όπως έχω κάνει και σε διάφορους φίλους και έχουν παραγγείλει κοντρολάκια από την Τίμου, ας πούμε, πάρα πολύ φθηνά και έχουν φτιάξει μόνοι τους, του σταθερού κωδικού. Γίνεται και κυλιόμενο, που πάλι έχει συχνότητα. Απλά και μια διαδικασία πάνω στο μοτέρ της γκαραζόπορτας, για όσους γνωρίζουν. Για όσους δεν γνωρίζουν, υπάρχουν οδηγίες. Γενικά γίνεται, δεν χρειάζεται καν να πας σε μάστορα και να πληρώσεις 50 ευρώ το κοντρόλ της γκαραζόπορτας όπως μας ζήτησαν εμάς. Μπορείς να το πληρώσεις 6-7 ευρώ και να το φτιάξεις μόνος σου. Ή αν είναι σταθερού κωδικού, μπορεί να σου στοιχήσει και 3 ευρώ. Το κλειδί του αυτοκινήτου, εμένα για παράδειγμα, μου στοίχησε αγορά 16 ευρώ, όταν μου ζητάγανε εδώ 115 για ένα κλειδί Universal, το οποίο δεν έμοιαζε καν με το γνήσιο. Οπότε αγόρασα αυτό εδώ το μηχανάκι, έβαλα πάνω το κλειδί, δεν είναι το κλειδί που έφτιαξα, είναι άλλο κλειδί από το άλλο μου αυτοκίνητο. Πατάς κλείδωμα ή ξεκλείδωμα και σου βγάζει τη συχνότητα. Συνήθως τα ευρωπαϊκά είναι στο 433 συχνότητα, από 400 κάτι τέλος πάντων μέχρι 433. Οπότε από την 384 ας πούμε ξέρω ότι απήχε, οπότε παρήγγειλα το σωστό κλειδί. Με βοήθησε αυτό εδώ το οργανάκι. Οπότε γενικά το συνιστώ το οργανάκι αυτό. Γύρω στα 7 ευρώ είναι η αξία του, δεν είναι κάτι φοβερό, αλλά εμένα μου έδωσε λύση και μου γλίτωσε χρήματα και μου έμεινε και το εργαλειάκι. Γι' αυτό είπαμε είναι καλό να έχουμε εργαλεία. Επόμενο είναι αυτή εδώ η κασετίνα. Ανοίξω. Λοιπόν, τι βλέπουμε εδώ? Πολλοί από εμάς αλλάζουμε τα κάκια στο αυτοκίνητο στον γκαράζ μας. Ένας από αυτούς είμαι και εγώ. Το πιο δύσκολο στο να αλλάξεις τα κάκια μόνος σου είναι το να καταφέρεις και να γυρίσεις πίσω τα έμβολα από τις δαγκάνες. Κάτι που απαιτεί προσοχή για να μην κάνουμε ζημιά στα έμβολα από τις δαγκάνες ή στη δαγκάνα την ίδια. Λοιπόν, αυτό εδώ το set που κάνει για όλα τα αυτοκίνητα, έχει διάφορα αξεσουάρ για διάφορους τύπους από δαγκάνες. Είναι το εργαλείο που λίγο πολύ έχουν και τα συνεργεία και χρησιμοποιούν
για να γυρίζουν πίσω το έμβολο από τη δαγκάνα, με αυτό εδώ το εξάρτημα, που μας βοηθάει να σπρώξουμε το έμβολο της δαγκάνας πίσω με ασφάλεια. Επίσης είναι ένα εργαλείο που θα το χρησιμοποιήσω στο άλλο κανάλι, στο αυτοκινητικό κανάλι. Θα αλλάξουμε τα κάκια στο Mazda RX-8, οπότε θα το δούμε και στην πράξη πόσο εύκολο είναι και πώς μας εξυπηρετεί στην αλλαγή από τα τακάκια. Και γενικά, αν πιάνουν τα χέρια σου και αλλάζεις τα τακάκια μόνο σου, είναι ένα εργαλείο που δεν πρέπει να λείπει από τη συλλογή σου. Το κόστος είναι γύρω στα 24 ευρώ, δεν είναι κάτι φοβερό. Καλό είναι να το έχεις. Τώρα η ποιότητα είναι μέταλλο και αρκετά βάρη και πολύ καλή κατασκευή. Θεωρώ ότι αυτό ίσως και για πιο επαγγελματική χρήση θεωρώ ότι δεν θα πάθαινε τίποτα. Σίγουρα δεν είναι σαν τα εργαλεία που χρησιμοποιούν τα συνεργεία η ποιότητα, τα οποία είναι πανάκριβα και λογικό γιατί είναι κάτι που χρησιμοποιούν όλη μέρα. Αλλά για κάποιον, για να το έχει στο γκαράζ του αυτό εδώ, δεν υπάρχουν πολλά γκαράζ που έχουν τέτοια πιο εξειδικευμένα εργαλεία. Αν είσαι έτσι φαν της αυτοκίνησης σαν και εμένα και θες να έχεις ένα γκαράζ με όλα τα εργαλεία, πάρ' το. Θα το χρησιμοποιήσουμε σίγουρα. Και πάμε και στο επόμενο. Επόμενο. Επίσης ένα εργαλείο πολύ οικονομικό, γύρω στα... το άλλο να πω για τα φρένα, έκανε γύρω στα 24 ευρώ, δεν ξέρω, δεν θυμάμαι αν το είπα. Επίσης ένα εργαλείο που δεν πρέπει να λείπει από κανέναν. Τι βλέπουμε? Plastic Welding Gun. Αυτό ακριβώς. Κολλάει τα πλαστικά. Το συγκεκριμένο το έχω ήδη χρησιμοποιήσει εγώ και ξέρω ότι δουλεύει και δουλεύει και πολύ καλά. Γύρω στα 17 ευρώ το κόστος του, μαζί με τα αξεσουάρ που έρχονται εδώ με τα σειρματάκια. Τι κάνουμε? Έχουμε ένα σπασμένο προφυλακτήρα ή οποιοδήποτε πλαστικό. Παίρνουμε ένα σειρματάκι από εδώ, το βάζουμε μέσα εδώ στη σχισμή, πατάμε τη σκανδάλη, αυτό ζεσταίνεται πάρα πολύ γρήγορα, έχει και ένα LED εδώ για να μας βοηθήσει να βλέπουμε. Κολλάμε τη ρογμή, βάζουμε 4, 5, 6 σειρματάκια όσο χρειαστούμε και έχουμε ράψει το πλαστικό στην ουσία. Εδώ υπάρχουν διάφορα εξαρτηματάκια που μπορούμε να βάλουμε, όπως βλέπετε. Έχει αυτά τα 4 σχέδια μέσα και για γωνίες. Αυτό είναι για γωνία. Πάρα πολύ χρήσιμο εργαλείο. Το έχω ήδη χρησιμοποιήσει σε σπασμένα πλαστικά. Έρχεται μαζί και με ένα κοφτάκι για να κόβουμε τις μύτες από τα πλαστικά που δεν χρειαζόμαστε. Καλά, το κοφτάκι δεν νομίζω ότι κόβει και ιδιαίτερα. Και μια φαλτσετούλα. Πολύ χρήσιμο εργαλείο. Πραγματικά το έχω χρησιμοποιήσει 2 φορές και θεωρώ ότι ήδη έχει βγάλει τα λεφτά του, καθώς έκανα δουλίτσα με αυτό. Και τώρα πώς μπορούμε να κάνουμε αυτό το set καλύτερο ακόμα? Αγοράζοντας και αυτό το set. Λοιπόν, εδώ έχουμε τον βοηθό αυτού στην ουσία, το οποίο τι είναι? Είναι ένα κολλητήρι με τα αξεσουάρ του. Λοιπόν, αυτό εδώ το κολλητήρι, το οποίο αυτό δεν το έχω λειτουργήσει ακόμα, φαίνεται και η μύτη είναι ολοκαίρια. Αυτό εδώ το κολλητήρι είναι για το plastic welding που λένε, που έχουμε αυτές εδώ τις ράβδους πλαστικού και με αυτό εδώ το κολλητήρι μπορούμε να λιώνουμε και να γεμίζουμε τη ρογμή από το πλαστικό, το σπάσιμο τέλος πάντων. Δηλαδή μπορούμε πρώτα να το κολλήσουμε με το πιστόλι και μετά να πάμε από την έξω μεριά ή από μέσα και να γεμίσουμε και με πλαστικό αυτό που κάναμε, αυτό που επισκευάσαμε, και να είναι 100% στιβαρό. Και επίσης έρχεται και με αυτή εδώ τη σίτα, είναι μια μεταλλική σίτα, όπου τη ζεσταίνουμε πάνω στο πλαστικό με αυτόν εδώ τον τρόπο
και αυτή λιώνει και μπαίνει μέσα στο πλαστικό και δεν υπάρχει περίπτωση να σου ξανανοίξει το πλαστικό εκεί που το κόλλησες ποτέ. Έχει δύο είδη πλαστικών που έρχεται μαζί στο σετάκι. Έχει ένα κατσαβιδάκι για να μπορείς να αλλάξεις τη μύτη, ένα γυαλοχαρτάκι, αυτό είναι η μύτη από το κατσαβίδι, και έχει και άλλη μία μύτη, αυτή είναι εδώ που είναι λίγο μεγαλύτερη, για τη σίτα κυρίως μεγαλύτερη μύτη. Και εγώ μαζί με αυτό το σετάκι παρήγγειλα και άλλες διάφορες ράβδους πλαστικού. Το κάθε πλαστικό είναι διαφορετικό, οπότε ανάλογα με το τι πλαστικό θέλουμε να κολλήσουμε βάζουμε και στη συγκεκριμένη ράβδο πλαστικού. Με αυτά εδώ τα δύο, περίπου στα 17 ευρώ και γύρω στα 20 αυτό, πραγματικά κολλάς οτιδήποτε πλαστικό σου έχει σπάσει, ειδικά στο αυτοκίνητο, προφυλακτήρες, spoiler κτλ. Πραγματικά, εντάξει, μια επισκευή να κάνεις, προφανώς και έχουν βγάλει τα χρήματά τους, έτσι. Αλλά εντάξει, δεν είναι και συγκεκριμένα ότι είναι μόνο για το αυτοκίνητο. Σίγουρα και στο σπίτι κάτι μπορεί να χρειαστείς, κάτι μπορεί να σου σπάσει. Οπότε αυτά εδώ το set, τα δύο μαζί, τα συνιστώ ανεπιφύλακτα, παιδιά, θα σας σώσουν το συγκεκριμένο. Και πάμε να δούμε και τι άλλο είναι. Λοιπόν, έχουμε αυτό εδώ που σε συνδυασμό με αυτό εδώ το εργαλείο θεωρητικά μπορούμε να φτιάξουμε ό,τι λακκούβες έχουμε στο αυτοκίνητο, ή αλλιώς είναι η μέθοδο PDR. Εντάξει, το PDR δεν είναι ακριβώς Painless Dent Repair, σημαίνει το PDR. Δεν είναι μόνο αυτά τα εργαλεία, έχει και άλλες λάμες και άλλα, τέλος πάντων, πολλά εξαρτήματα που οι επαγγελματίες χρησιμοποιούν. Εμείς δεν είμαστε επαγγελματίες, αλλά μια λακκουβίτσα σίγουρα με αυτό εδώ θα μπορέσουμε να την επισκευάσουμε χωρίς να χρειαστεί βαφή. Τώρα λέμε για λακκουβίτσα, έτσι, όχι κανένα τρακάρισμα, δεν αντικαθιστά το φανοποιώ το εδώ το εργαλείο. Δεν έχω το χρησιμοποιήσει ποτέ κάτι τέτοιο, θα το χρησιμοποιήσω όμως στο άλλο κανάλι. Πώς δουλεύει αυτό? Χρειαζόμαστε και ένα πιστόλι για τη θερμή τη σιλικόνη, μπαίνει εδώ. Τέτοια πιστόλια έχει το Temu πάρα πολύ φτηνά, με 2, 3, 4, 5 ευρώ, αλλά μπορούμε να βρούμε και στα ελληνικά καταστήματα επίσης πολύ φτηνά, είναι πολύ φτηνά αυτά τα πιστόλια. Έχει αυτά εδώ τα πλαστικά. Λοιπόν, θα ανοίξω και ένα για να δούμε. Λοιπόν, πώς δουλεύει αυτό? Βάζουμε την κόλλα, την καυτή, ανάλογα με τη λακκούβα που έχουμε, σε αυτό εδώ το εξάρτημα. Κολλάμε πάνω στη λαμαρίνα του αυτοκινήτου και μετά παίρνουμε αυτόν εδώ τον εξολκαία, σαν εξολκαίας είναι. Πιάνει εδώ στη λαμαρίνα του αυτοκινήτου, εδώ, και πιέζοντας τη σκανδάλη τραβάμε τη λακκούβα προς τα έξω. Για καλύτερα αποτελέσματα θέλει και λίγο ζέσταμα η λαμαρίνα. Αν ζεστάνουμε τη λαμαρίνα του αυτοκινήτου, σίγουρα δουλεύετε πιο εύκολα. Δεν κάνουν θαύματα τα συγκεκριμένα, αλλά δουλεύουν. Το έχω δει στην πράξη από φίλους μου, δουλεύουν, καταφέραν και επισκευάσανε λακκούβες. Αν δεν πιάνουν τόσο καλά τα χέρια σου, δεν το συνιστώ. Αν πιάνουν λίγο τα χέρια σου όμως, με αυτό εδώ το εργαλείο και σε συνδυασμό με αυτό εδώ το set, το οποίο δεν σας λέω πώς λέγεται γιατί θα με κόψουν, αλλά μπορεί να το καταλάβετε από τη χρήση πώς λέγεται. Λοιπόν, αυτό εδώ μαζί με το χερούλι του μπαίνει εδώ πέρα. Λοιπόν, βιδώνουμε εδώ και το χερούλι. Μπορεί να το χρησιμοποιήσει και σκέτο το χερούλι, γι' αυτό στο δίνει έτσι. Λοιπόν, αυτό το εξάρτημα λειτουργεί πάλι. Έχουμε κολλήσει το πλαστικό
και μπαίνει εδώ μέσα στη σχισμή για να μπορέσουμε να τραβήξουμε. Απλά πώς λειτουργεί το συγκεκριμένο? Έχει αυτό εδώ το βαρύδι και κάνοντας αυτή την κίνηση λειτουργεί σαν σφυρί, οπότε μας φέρνει τη λακκούβα έξω. Από την κίνηση αυτή μπορεί να καταλάβετε ότι το εργαλείο αυτό λέγεται μακάκας. Δεν τα έχω χρησιμοποιήσει, έχω όμως, τα πήρα απλά για να τα έχω σε περίπτωση που χρειαστούν. Έχω όμως όχημα που έχει κάποιες λακκούβες, οπότε στο αυτοκινητιστικό κανάλι θα ανεβάσω κάτι από αυτό. Τώρα μέσα εξαρτήματα πλαστικά είναι διάφορα, για μικρές λακκούβες, για μεγάλες, για πιο μεγάλες. Είχε και το ένα και το άλλο. Αυτό έκανε γύρω στα 10 ευρώ και γύρω στα 12 αυτό. Πιστεύω ότι θα κάνει δουλειά, καθώς το χρησιμοποιούν και επαγγελματίες, όχι τα συγκεκριμένα που είναι ερασιτεχνικά, εντάξει, τα πιο εξειδικευμένα, αλλά με τέτοιο τρόπο πάλι με κόλλα φτιάχνουν και επαγγελματίες που κάνουν τέτοιες επισκευές. Και τελευταίο, κάτι μικρό, επίσης ξέχασα να σας δείξω και αυτό εδώ, που σε συνδυασμό με το άλλο, σε κάποια επιφάνεια που μπορεί να μπει μέσα και να φουσκώσει λίγο προς τα έξω τη λακκούβα, το βοηθάει. Αυτό φουσκώνει, βλέπετε, και είναι πιο εύκολο να κοντράρει και από μέσα λίγο τη λαμαρίνα όπου έχει χώρο και να βοηθήσει να φτιάξουμε τη λακκούβα. Γύρω στα 4 ευρώ έκανε αυτό, γι' αυτό το πήρα. Μπαίνει, είναι πολύ λεπτό, μπαίνει μέσα σε κενά, οπότε φουσκώνοντας το τεντώνει τη λαμαρίνα προς τα έξω και μπορεί να δουλευτεί πιο εύκολα. Θα χρησιμοποιηθεί και αυτό μαζί με τα άλλα που σας έδειξα. Και τελευταίο κάτι μικρό, μάλλον πρώτο τελευταίο, γιατί έχουμε να δούμε και την κασετίνα με την καστάνια. Αυτά εδώ πραγματικά θα σας λύσουν τα χέρια, τα γατζάκια. Δεν είναι κάτι φοβερό, η τιμή τους είναι 1,5 ευρώ, αλλά όταν βγάζετε φυσάκια από το αυτοκίνητο, πραγματικά θα το πατάτε με αυτό εδώ το εργαλειάκι και θα βγαίνει όλα τα φυσάκια έχουν μια ασφάλεια. Όταν πατάτε λοιπόν με τα δάχτυλα, τρώτε τα χέρια σας και δουλειά δεν κάνετε. Αυτά εδώ τα εργαλεία που είναι ειδικά για φυσάκια, για τις ασφάλειες από τα φυσάκια, πραγματικά θα σας λύσουν τα χέρια. Θα με θυμηθείτε, γύρω στο 1,5 ευρώ κάνει αυτό. Πρέπει να υπάρχει σε όλα τα γκαράζ. Και να δούμε και το σετ καστάνια. Καστάνια 1/4 με 46 εξαρτήματα. Έχουν φύγει εδώ λίγο και τα καρυδάκια. Λοιπόν, ένα τέτοιο θεωρώ ότι πρέπει να υπάρχει σε κάθε αυτοκίνητο μέσα, για οτιδήποτε πάθει στον δρόμο και χρειάζεσαι ένα εργαλείο. Ένα κατσαβίδι να χρειαστείς, ορίστε, να το, έχεις το κατσαβίδι σου, έχεις όλες τις μύτες εδώ που μπορεί να χρειαστείς, σταυρό, τόρξ, άλεν, ίσια, οτιδήποτε μπορείς να χρειαστείς, έχεις ένα κατσαβίδι με όλες τις μύτες ανά πάσα ώρα και στιγμή. Είναι μια βίδα που δεν μπορείς να την ξεβιδώσεις, είναι πολύ σκληρή. Θα πάρεις το καστανάκι σου, θα το βάλεις εδώ πίσω, που είναι το κατσαβίδι αυτό ειδικό για καστάνια, θα κοντράρεις και θα την ξεβιδώσεις και σου λύνει τα χέρια. Αυτό το σετ με τα εργαλεία, εγώ το έχω αγοράσει, νομίζω είναι η 4η φορά που το αγόρασα. Έχω πάντα σε κάθε αυτοκίνητο μέσα ένα τέτοιο σετάκι για όποια στιγμή χρειαστεί. Είναι από το πολύ μικρό, το 4 χιλιοστά, το καρυδάκι, μέχρι 14. Προφανώς και η ποιότητα δεν είναι κάτι το σούπερ, αλλά για όταν το χρειαστείς για 1-2-5 φορές, για ερασιτεχνική χρήση δηλαδή, τη δουλειά σου θα την κάνεις. Σίγουρα αν το χρησιμοποιείς κάθε μέρα, προφανώς δεν σου κάνει αυτό, χρειάζεσαι κάτι πιο επαγγελματικό. Αλλά για μία φορά τη δουλειά σου θα την κάνεις και μάλιστα θα την κάνεις πολύ καλά. Λοιπόν, και τώρα, πώς μπορείτε να το πάρετε με 1,60 ευρώ αν είστε νέος χρήστης στην εφαρμογή της Temu. Θα αφήσω εδώ ένα QR code, μια φωτογραφία, μπορείτε να σκανάρετε το QR code. Για νέους χρήστες, αν δεν είστε νέος χρήστης, έχετε να μπείτε στην εφαρμογή πάνω από 15 μέρες, διαγράψτε την εφαρμογή πριν μπείτε μέσα όμως και μετά θα σας πιάσει σαν νέο χρήστη, να το ξέρετε αυτό.
Αν δεν είστε νέος χρήστης, δοκιμάστε να σκανάρετε τον κωδικό από κάποιον χρήστη που δεν έχει ξανακατεβάσει στο κινητό του την εφαρμογή την Temu και θα πάρετε αυτό το set με 1,60 με δωρεάν μεταφορικά. Τώρα μπορεί να έχει ένα minimum 10 ευρώ, συνήθως βάζει ένα minimum 10 ευρώ, δεν πειράζει, θα πάρετε και κάτι άλλο μαζί, αλλά αυτό το προϊόν θα σας στοιχήσει μόνο 1,60 μόνο για τους φίλους του καναλιού. Και νομίζω ότι αυτά είναι για σήμερα. Χρήσιμα όλα. Γράψτε μου και στα σχόλια τι σας άρεσε και τι άλλο θέλετε να δείτε. Όπως είπα, θα αφήσω και το link για το άλλο μου κανάλι που χρησιμοποιώ πολλά από τα εργαλεία και τα περισσότερα από αυτά θα τα χρησιμοποιήσω. Κάντε μια εγγραφή αν σας άρεσε το βίντεο, πατήστε και ένα like, με βοηθάει πάρα πολύ. Και μην ξεχνάμε ότι υπάρχουν και τα κουπόνια των 100 ευρώ σε εκπτώσεις που παίρνετε από το Temu που δουλεύουν και θα συνεχίσουν να δουλεύουν από ό,τι έχω καταλάβει, γιατί είναι σχεδόν ένα χρόνο τώρα που δίνει τα κουπόνια αυτά των 100 ευρώ και πραγματικά αξίζει να μαζέψετε μια μεγάλη παραγγελία, να τις σπάσετε σε μικρότερες για να χρησιμοποιήσετε όλα τα κουπόνια και να επιφοληθείτε αυτά τα 100 ευρώ. Εμένα το έχουν κάνει οι περισσότεροι φίλοι μου. Εντάξει, έχουμε πάρει και προϊόντα που είναι λίγο μούφα, έχουμε πάρει και προϊόντα που είναι πολύ καλά. Το ότι πληρώνεις παίρνεις είναι γενικός κανόνας, αλλά για αυτά που πληρώνεις παίρνεις παραπάνω προϊόντα από το Temu. Ευχαριστώ πολύ για το χρόνο που μου διαθέσατε και τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Γεια σας.